Με φαντάζεσαι ποτέ γυμνή? Πώς το κάνει ο κόσμος? Δεν θες να μάθεις? Όχι. Υπάρχει λόγος που έχουμε ταμπού στις κοινωνίες των θηλαστικών. Άνοιξε. Είσαι χυνός. Δεν επιτρέπει σε κανένα να σε αγγίξει. Σ' αρέσει? Είναι χάρη. Ζήτα μου και εσύ για να πατσίσω. Αν ζούσαμε κάπου αλλού, δεν θα κουβεντιάζαμε καν. Τα έχεις σκεφτεί όλα. Θα το κάνεις? He's a blazing away.